Καλώς ήρθατε και πάλι σε ένα άλλο βίντεο του καναλιού μου George Bekiaris Farm from Zero. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο κτήμα Ελευθερία. Σήμερα έχουμε και παρέα εδώ. Ο καιρός είναι πάρα πολύ όμορφος και έτσι στη συνέχεια των εργασιών που ήδη έχουν γίνει πάμε να απελευθερώσουμε λιγάκι αυτό το κομμάτι, το οποίο σκιάζει και το σπίτι που βρίσκεται από πίσω και βέβαια είναι μια μικρή ζούγκλα. Αποτελούμενο από πάρα πολλά δέντρα, θάμνους, βάτα, είναι αδιαπέραστο και έτσι είπαμε σήμερα να το καθαρίσουμε, να μείνουν μόνο πιθανόν κάνα 2-3 ελαιόδεντρα που υπάρχουν μέσα. Όλα τα υπόλοιπα θα φύγουν για να μπορέσουμε να καθαρίσουμε τον τόπο, να έχουμε καλύτερο αερισμό και φως και στο σπίτι αλλά και στα δέντρα που θα απομείνουν. Και σιγά σιγά να δημιουργήσουμε και μέρος, μια μεγάλη ανοιχτωσιά στην οποία θα καούνε, όπως ήδη έχουμε προετοιμάσει εδώ, κάποια από τις πρώτες κοπές, τα πρώτα κλαδέματα που είχαμε κάνει. Λοιπόν, μια μεγάλη περιοχή στην οποία θα καούν τα μικρά κλαδιά και τα οποία η στάχτη αυτή θα διασκορπιστεί σε όλο το κτήμα.